Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων. Το αντικείμενο της τέταρτης ενότητας με την οποία θα ασχοληθούμε σήμερα είναι να μελετήσουμε ένα πιο προηγμένο περιφερειακό κύκλωμα από αυτά που έχουμε δει μέχρι στιγμής σε μικροελεγκτές. Με άλλα λόγια, επιστρέφουμε πάλι στη μελέτη περιφερειακών κυκλωμάτων μικροελεγκτών, όπως είχαμε δει στην ενότητα 2 στην αρχή του εξαμήνου. Μόνο που τώρα θα χρησιμοποιήσουμε πληροφορία από έναν μικροελεγκτή της Atmel, τον ALPHA-TAF 91 RM9200, στο οποίο τον επεξεργαστικό πυρήνα θα συναντήσουμε ARM, όπως κάνουμε και στο εργαστήριο. Άλλο μοντέλο βέβαια, αλλά πάντως βασισμένο σε ARM είναι και αυτό το μοντέλο μικροελεγκτή. Δεν μας ενδιαφέρει και ούτε έχουμε χρόνο να μελετήσουμε την αρχιτεκτονική όλου του μικροελεγκτή. Το μόνο που θα εστιάσουμε είναι στον Ethernet MAC Controller. Με άλλα λόγια, θα μιλήσουμε για το πώς μπορεί ένας μικροελεγκτής να διασυνδεθεί σε τοπικό δίκτυο, σε Ethernet. Συγκεκριμένα, μιλάμε για το πρωτόκολλο της IEEE 802.3, που είναι το πρωτόκολλο του Ethernet. Έτσι λοιπόν, καταρχάς θα πρέπει να θυμηθούμε κάποιες έννοιες από τα μαθήματα δικτύων που έχετε κάνει, όπως το protocol stacking, και να δούμε ακριβώς στα επίπεδα των πρωτοκόλλων αυτό το Ethernet MAC ακριβώς που βρίσκεται και ποιες αρμοδιότητες έχει. Στο σημείο λοιπόν αυτό έχουμε κάποια επίπεδα από το OSI Layer. Θυμάστε ότι στο χαμηλότερο επίπεδο του OSI Layer έχουμε το φυσικό επίπεδο. Εδώ, σε αυτό το σημείο αντιστοιχίζεται το φυσικό επίπεδο. Στο αμέσως από πάνω επίπεδο έχουμε το επίπεδο, αν θυμάμαι καλά, διασύνδεσης ονομάζεται, Link Layer, το οποίο μάλιστα έχει δύο υποεπίπεδα, το Data Link Layer και το MAC επίπεδο. Το MAC λοιπόν επίπεδο είναι αυτό που θα συναντήσουμε εδώ. Το Data Link Layer είναι το κατώτερο επίπεδο και μαζί με το φυσικό υλοποιούνται ίσως εξ ολοκλήρου σε hardware. Ενώ το MAC μπορεί να το συναντήσουμε και σε softwareικές υλοποιήσεις, δηλαδή σε υλοποιήσεις λογισμικού, ασχέτως αν αυτό που θα δούμε σήμερα, ίσως σε παλιότερες βέβαια υλοποιήσεις γίνονταν αυτό, σήμερα πάντως θα δούμε πώς σε έναν μικροελεγκτή έχει ενσωματωθεί περιφερειακό κύκλωμα, δηλαδή ουσιαστικά υλοποίηση σε hardware αυτού του πρωτοκόλλου, και το οποίο δίνει προς το λογισμικό που βρίσκεται από πάνω πρόσβαση στο να ελέγξουμε το δίκτυο και να στείλουμε ή να λάβουμε πληροφορία από το δίκτυο. Πάνω από το επίπεδο διασύνδεσης γνωρίζετε ότι υπάρχει το επίπεδο δικτύου και το επίπεδο μεταφοράς. Το αντίστοιχο επίπεδο δικτύου όταν χρησιμοποιείται TCP/IP πρωτόκολλο είναι το IP. Ενώ στο επίπεδο μεταφοράς μπορεί να συναντήσουμε αντίστοιχα το TCP ή το UDP. Φυσικά από πάνω το OSI Layer έχει διάφορα άλλα επίπεδα, επίπεδο όπως είναι το Presentation Layer για παράδειγμα, το Application Layer, το Session Layer κλπ. Εδώ τώρα δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα να βρούμε ακριβή αντιστοίχηση όλων αυτών εδώ των πραγμάτων με το OSI Layer, το Open System Layer. Απλώς μπορεί να διακρίνετε κάποιες εφαρμογές που ήδη χρησιμοποιείτε, όπως για παράδειγμα σε υψηλό επίπεδο Telnet εφαρμογές FTP, εφαρμογές HTTP και ούτω καθεξής, οι οποίες χρησιμοποιούν το TCP/IP Socket Interface και το οποίο Socket Interface από κάτω, ανάλογα με το αν έχουμε UDP ή TCP Sockets, διαλέγει ποιο πρωτόκολλο θα χρησιμοποιήσει. Μέχρι αυτό το σημείο έχουμε λοιπόν λογισμικό. Και στο Ethernet Driver που βλέπετε να παρεμβάλλεται πριν το MAC επίπεδο, είναι ουσιαστικά ο οδηγός λογισμικού που βλέπει αυτό το interface και χειρίζεται το δίκτυο. Ενώ το IMAC 802.3 compliant υλοποίηση είναι, όπως σας είπα και πριν, υλοποίηση σε υλικό.
και η οποία περιλαμβάνεται μέσα στο μικροελεγκτή AT91RM9200. Για να δούμε λοιπόν μερικά χαρακτηριστικά και δυνατότητες που υποστηρίζονται από τη συγκεκριμένη υλοποίηση. Καταρχάς, έχουμε δυνατότητα να επιλέξουμε ρυθμό μεταφοράς 10 ή 100 Mbit per second. Υποστηρίζεται half και full duplex, στα ελληνικά θα μπορούσαμε να πούμε αμφίδρομη ή αμφίπλευρη μεταφορά, πλήρης ή εναλλάξ στο half duplex. Έχουμε τη δυνατότητα μεταφοράς απευθείας από τη μνήμη πληροφορίας στο 802.3 interface, ώστε να μην παρεμβάλλεται, όπως μπορεί να φανταστείτε, ο ίδιος ο επεξεργαστής και απασχολείται με το να μεταφέρει byte προς byte την πληροφορία από τη μνήμη και να τη στέλνει στο Mac controller. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε σε τέτοια περιφερειακά που χειρίζονται μαζική μεταφορά είναι να αρχικοποιήσουμε κάποια στοιχεία, όπως για παράδειγμα από πού θα βρεθεί η πληροφορία, σε ποια διεύθυνση μνήμης, τι μέγεθος θα έχει αυτό το block που θέλουμε να μεταφέρουμε και κατόπιν να δώσουμε σήμα έναρξης της μεταφοράς. Και από εκεί και πέρα ο επεξεργαστής να μην ασχοληθεί καθόλου με το πώς θα μεταφερθεί όλη αυτή η πληροφορία, να αναλάβει το κύκλωμα απευθείας προσπέλασης μνήμης, ο DMA controller δηλαδή, να κάνει τη μεταφορά. Φυσικά υπάρχουν interrupts, διακοπές δηλαδή, για την εξυπηρέτηση γεγονότων που σχετίζονται με τον Ethernet MAC. Υπάρχουν ουρές first in, first out των 28 byte στην αποστολή και στη λήψη δεδομένων για να εξισορροπηθεί η ταχύτητα αποθήκευσης και ανάγνωσης δεδομένων σε αυτό το interface. Καθώς επίσης και επειδή, όπως θα δούμε παρακάτω, σύμφωνα με τον ορισμό των πρωτοκόλων δικτύου που χρησιμοποιούνται, υπάρχει ανάγκη για πρόσθεση συμπληρωματικών δεδομένων αν δεν συμπληρώνεται όλο το απαραίτητο μήκος του πακέτου, το λεγόμενο padding όπως λέγεται, καθώς και ο υπολογισμός Cyclic Redundancy Check, το οποίο χρησιμοποιείται για την ανίχνευση σφαλμάτων στο δέκτη. Και είναι κάποιο πεδίο, κάποια τιμή που προστίθεται στο τέλος του πακέτου. Φυσικά, όταν έχουμε μεταφορά σε ένα Ethernet δίκτυο, γνωρίζετε ότι όταν ο αποστολέας στέλνει κάτι στο Ethernet δίκτυο, όλοι όσοι βρίσκονται σε αυτό το δίκτυο ακούν την πληροφορία. Απλά, σε κανονική λειτουργία, τη χρησιμοποιεί την πληροφορία μόνο ο δέκτης. Άρα, ο δέκτης πρέπει να μπορεί να συγκρίνει την διεύθυνση του παραλήπτη του πακέτου με τη δική του διεύθυνση για να καταλάβει αν απευθύνεται σε αυτό το πακέτο. Και σε αυτή την περίπτωση να το δεχτεί. Φυσικά, εάν για λόγους εξφαλμάτωσης ή για κακόβουλους σκοπούς θέλουμε να κρυφακούσουμε τι γίνεται στο δίκτυο, υπάρχουν οι λεγόμενοι sniffers, για παράδειγμα, οι οποίοι, όπως θα δείτε παρακάτω, βάζουν το Ethernet interface σε κατάσταση promiscuous mode, όπως λέγεται, και στην οποία κατάσταση γίνονται δεκτά όλα τα πακέτα, ακόμα και αν δεν απευθύνονται στο συγκεκριμένο δέκτη. Υποστηρίζεται λοιπόν κατάσταση λήψης όλων των εισερχόμενων πακέτων, είναι ακριβώς αυτό που σας είπα μόλις τώρα, καθώς και αυτόματη ενημέρωση ημερομηνίας ώρας. Αν δούμε λίγο έτσι σαν χονδρικά, ας πούμε, την αρχιτεκτονική αυτού του Ethernet MAC, όπως είπαμε, αυτά είναι εσωτερική διάβλη μέσω των οποίων στο μικροελεγκτή επικοινωνεί το Ethernet MAC με την εσωτερική μνήμη και τον επεξεργαστή ή με άλλα περιφερειακά κυκλώματα. Η μεταφορά δεδομένων, όπως είπαμε νωρίτερα, γίνεται μέσω DMA, ώστε να μην απασχολείται ο επεξεργαστής με αυτή τη μεταφορά, και υπάρχουν διάφοροι λόγοι που μπορούν να προκαλέσουν interrupts εξαιτίας της μεταφοράς από ή προς το δίκτυο. Αυτά που βλέπετε δεξιά είναι οι ακροδέκτες που βγαίνουν από τον μικροελεγκτή τον συγκεκριμένο που μελετούμε σήμερα. Και πού θα συνδεθούν αυτοί οι ακροδέκτες? Θα συνδεθούν αυτοί οι ακροδέκτες σε ένα αναλογικό ολοκληρωμένο κύκλωμα που ονομάζεται Link Module και το οποίο έχει ένα interface που ονομάζεται MII ή RMII και θα το εξετάσουμε στη συνέχεια. Όπως και τους ακροδέκτες έναν επίσης θα τους εξετάσουμε στη συνέχεια. Από προγραμματιστικής πλευράς, εδώ πέρα βλέπετε κάποια
στοιχεία όσον αφορά τους καταχωρητές. Φυσικά υπάρχουν καταχωρητές ελέγχου, υπάρχουν οι καταχωρητές που σχετίζονται με τη λήψη δεδομένων και την αποστολή δεδομένων, αλλά υπάρχει και κύκλωμα το οποίο αποθηκεύει τις διευθύνσεις τις οποίες θα αναγνωρίζει ο Ethernet MAC Controller ως δικές του. Και εδώ θα δείτε ότι μπορεί να είναι παραπάνω από μία αυτές οι διευθύνσεις. Επίσης, υπάρχει ένα σύνολο στατιστικών στοιχείων, τα οποία ενημερώνονται κάθε φορά που λαμβάνουμε ή στέλνουμε πληροφορία. Αυτό μπορεί να το διακρίνετε αν, για παράδειγμα, πάτε στη σύνδεση του υπολογιστή σας με ενσύρματο ή ασύρματο δίκτυο και ελέγξετε τις ιδιότητες από τη στιγμή που συνδεθήκατε, πόσα byte έχουν ληφθεί, για παράδειγμα, και πόσα έχουν αποσταλεί. Όλα αυτά τα στοιχεία αποθηκεύονται σε καταχωρητές στατιστικών, τους οποίους ναι μεν δεν θα εξετάσουμε αναλυτικά, αλλά θα δείτε κάποια πεδία μέσω των οποίων μπορούμε να κάνουμε reset, για παράδειγμα, αυτούς τους καταχωρητές ή να κάνουμε κάποια δοκιμαστική αύξηση κατά ένα για να διαπιστώσουμε αν λειτουργούν ή αν μας δείχνουν κάτι λάθος και ούτω καθεξής. Για να δούμε λοιπόν τους ακροδέκτες. Οι ακροδέκτες λοιπόν στο MII interface που είδαμε και νωρίτερα περιλαμβάνουν τους εξής. Το reference clock είναι το ρολόι του εκπομπού. Άρα, όταν στέλνουμε πληροφορία, ο μικροελεγκτής που είπαμε είναι συνδεδεμένος με το link module, που είναι ένα αναλογικό ολοκληρωμένο κύκλωμα, του στέλνει ένα ρολόι, αυτό εδώ, για να μπορέσει να γίνει η μετάδοση της πληροφορίας σωστά. Υπάρχει ένα σήμα που ονομάζεται ανίχνευση φορέα. Ανίχνευση φορέα. Αυτό το σήμα, όπως μπορεί να θυμάστε ίσως και ίσως αξίζει τον κόπο να σας θυμίσω λίγο το πώς ακριβώς δουλεύουμε, πώς δουλεύει ουσιαστικά το Ethernet με τα πρωτόκολλα collision detection, collision avoidance κλπ. Για να καταλάβετε λίγο και την χρήση αυτών εδώ των σημάτων. Γι' αυτό το λόγο ας θυμηθούμε λίγο κάποιες βασικές αρχές από το πώς δουλεύει το Ethernet. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εδώ είναι το Ethernet interface και εδώ πέρα είναι οι υπολογιστές μας που συνδέονται πάνω. Ας πούμε αυτός είναι ο Α, ο Β, ο Γ. Υπολογιστής. Και ας υποθέσουμε ότι κάποια χρονική στιγμή δοκιμάζει να στείλει ένα πακέτο ο Α, για παράδειγμα, στον Β. Αυτό το πακέτο λοιπόν, πριν αρχίσει να το στέλνει ο Α, ακούει το μέσον. Μήπως τυχόν υπάρχει κάποιος άλλος εκείνη τη χρονική στιγμή που στέλνει πληροφορία. Το μέσον δεν μπορεί να εξυπηρετήσει ταυτόχρονα παραπάνω από επικοινωνία μεταξύ δύο ή μεταξύ περισσότερων. Αλλά πάντως μόνο ένα μήνυμα μπορεί να κυκλοφορεί πάνω στο μέσον, όχι περισσότερα του ενός. Άρα λοιπόν, ο Α πριν στείλει, ακούει. Αν ακούσει κάποιος άλλος να στέλνει πληροφορία, περιμένει, δεν στέλνει ακόμα τη δική του πληροφορία, μέχρι να τελειώσει η πληροφορία που στέλνει ο άλλος. Έστω λοιπόν ότι ο Α ακούει πρώτα, δεν αντιλαμβάνεται να στέλνετε κάποια άλλου τύπου πληροφορία και λέει, ωραία, αποφασίζω να στείλω τη δική μου, η οποία είναι από τον Α προς τον Β. Έστω όμως ότι το ίδιο που κάνει ο Α έκανε την ίδια χρονική στιγμή και ο Γ. Δηλαδή, άκουγε και αφού καταλαβαίνει ότι δεν στέλνει κανένας άλλος κάτι, αποφασίζει και εκείνος να ξεκινήσει να στείλει κάτι. Την ίδια λοιπόν χρονική στιγμή, έστω ταυτόχρονα, ότι προσπαθεί να στείλει ο Γ προς τον Β και προς τον Α τον ίδιο. Αυτό που θα γίνει είναι να γίνουν scrambled, να ανακατευθούν τα μηνύματα και να γίνει τελικά το αποτέλεσμα ένας θόρυβος που δεν μπορεί να αναγνωριστεί ως έγκυρο μήνυμα. Γι' αυτό λοιπόν και ο Α και ο Γ, όταν ξεκινήσουν να στέλνουν το δικό τους πακέτο, δεν σταματάν να ακούν το μέσον. Και αν ανιχνεύσουν collision, δηλαδή σύγκρουση, τότε αυτό που κάνουν είναι να υποχωρήσουν και οι δύο. Δηλαδή,
Και ο α και ο γ, εφόσον έχουν ανιχνεύσει collision ότι έχει γίνει με το που ξεκίνησαν να στέλνουν πληροφορία, λέει ο α, σταματάω να στέλνω τη δική μου πληροφορία, λέει και ο β, σταματάω να στέλνω τη δική μου πληροφορία. Και πότε θα τη στείλουν, λοιπόν, είναι το ερώτημα. Η απάντηση είναι ότι δεν δοκιμάζουν ξανά κατευθείαν ή στον ίδιο προκαθορισμένο χρόνο. Γιατί ξανά θα έπεφταν πάλι ο ένας πάνω στον άλλο και θα ξαναδημιουργούνταν collision. Αυτό που γίνεται λοιπόν είναι ότι υπολογίζουν ένα τυχαίο διάστημα ο καθένας που θα περιμένουν. Το τυχαίο εξασφαλίζει ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα πέσουν πάλι την ίδια χρονική στιγμή για να ξαναστείλουν και αρχίζουν να στέλνουν π.χ. μετά από 1 δευτερόλεπτο ένας, μετά από 3 δευτερόλεπτα ο άλλος. Στο 1 δευτερόλεπτο θα έχει ολοκληρώσει την αποστολή του ο α, μετά στο τρίτο θα βρει ελεύθερο το μέσον ο γ και θα ξαναστείλει την πληροφορία του. Άρα λοιπόν, έχοντας υπόψη αυτή τη λογική του πώς δουλεύει το Ethernet μαζί με τα πρωτόκολλα, όπως σας είπα, collision detection, collision avoidance κλπ, μπορούμε να κατανοήσουμε ποια χρησιμότητα έχουν τα σήματα τα οποία ξεκίνησα να σας περιγράφω νωρίτερα. Η ανίχνευση φορέα, ακριβώς τη δουλειά του ότι ο πομπός μάλλον ακούει το μέσο. Αυτό κάνει. Δηλαδή, η μία τιμή αυτού του ψηφιακού σήματος μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος στέλνει εκείνη τη στιγμή και η άλλη τιμή, το 0 ή το 1 εννοώ, και η άλλη τιμή ότι δεν στέλνει κάποιος. Άρα είναι ελεύθερο το μέσο και μπορώ να ξεκινήσω την αποστολή. Από την άλλη, το collision detection κάνει αυτό που είπαμε, ότι ακούει αφού ξεκινήσει η αποστολή μήπως έχει συμβεί σύγκρουση, οπότε σε αυτή την περίπτωση πρέπει να υποχωρήσουν. Το RxDiv μας δείχνει ότι έχουμε έγκυρα δεδομένα, ότι κυκλοφορούν. Η λήψη δεδομένων γίνεται από 4 γραμμές, την ERX0 μέχρι την ERX3. Η ένδειξη σφάλματος στον λήπτη, στον δέκτη, γίνεται από αυτό το σήμα και το ρολόι του δέκτη είναι αυτό. Άρα βλέπετε ότι έχουμε ξεχωριστά ρολόγια για τον εκπομπό και για το δέκτη. Στο πρωτόκολλο, επαναλαμβάνω, MII. Για να ξεκινήσει η εκπομπή πρέπει να έχουμε επιτρέψει τον εκπομπό. Αυτό υποδεικνύεται από αυτό το σήμα. Οι 4 γραμμές από τις οποίες στέλνονται τα δεδομένα στον πομπό είναι η transmit 0 μέχρι transmit 3 και η ένδειξη σφάλματος που μπορεί να υπάρχει κατά την αποστολή δεδομένων υποδεικνύεται από αυτό το σήμα. Λοιπόν, το MII πρωτόκολλο, αν μετρήσουμε πόσα σήματα αποτελείται, είναι 1, 2, 3, 4 και 4, 8, 9, 10, 11 και 4, 15 και 1, 16. Το RMII είναι το Reduced MII και δεν φαίνεται εδώ, αλλά ουσιαστικά αυτά τα σήματα είναι του Reduced MII. Αν δηλαδή πάνω στην πλακέτα δεν θέλουμε να καταναλώσουμε μεγάλη επιφάνεια για να δρομολογήσουμε όλα τα 16 σήματα που έχει το MII πρωτόκολλο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Reduced. Για να δούμε τι σήματα έχει. Καταρχάς, αυτά τα δύο σήματα, και η ανίχνευση φορέα και μάλλον αυτά τα 3 ίσως σήματα θα μπορούσαμε να πούμε, συνδυάζονται σε ένα που λέγεται ECR SDV. Και μας δείχνει είτε ότι είναι ελεύθερος ο φορέας, είτε ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, ας πούμε, πάνω ή ότι κυκλοφορεί, εν πάση περιπτώσει, πληροφορία εκείνη τη στιγμή. Οι 4 γραμμές λήψης γίνονται 2 στο RMII. Άρα καταλαβαίνετε ότι τη λήψη από το link module την κάνουμε με μισή ταχύτητα αυτή τη φορά, αφού έχουμε 2 γραμμές και όχι 4. Για τον δέκτη έχουμε ένα σήμα συνολικά που μας δείχνει αν υπάρχει σφάλμα κατά τη λήψη. Ο transmitter την επίτρεψη εκπομπής τη συναντάμε και στο RMII πρωτόκολλο, ενώ η αποστολή δεν γίνεται από 4 σήματα, αλλά από 2. Άρα και κατά την αποστολή, όπως μπορεί να φανταστείτε, έχουμε μισή ταχύτητα και η αποστολή γίνεται με μισή ταχύτητα. Πόσα σήματα λοιπόν σύνολο έχουμε στο RMII? 1 και 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Άρα λοιπόν από 16 σήματα πήγαμε στα 7 στο RMII, άρα καταλαβαίνετε ότι έχουμε λιγότερους ακροδέκτες και μικρότερο χώρο που απαιτείται πάνω στην πλακέτα για να γίνει η σύνδεση του Mac Controller ή γενικά το μικροελεγκτή, αν θέλετε, με το Link Module. Και το Link Module, για να καταλάβετε και λίγο παραπέρα, είναι ουσιαστικά εκείνο που οδηγεί τον κονέκτορα στον οποίο το RJ45 βίσμα συνδέεται για να δει δίκτυο και ο υπολογιστής σας, έτσι. Αυτό είναι ουσιαστικά το Link Module. Για να θυμηθούμε λίγο τη δομή ενός πακέτου σε αυτό το επίπεδο πρωτοκόλλου, δηλαδή στο Mac Layer, το 802.3. Καταρχάς, το κάθε πακέτο αρχίζει με ένα preamble, όπως λέγεται, ένα πρόθεμα, μπορούμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά, το οποίο αποτελείται μέχρι 8 byte. Και τι είναι αυτό το πρόθεμα? Είναι μία τιμή στην οποία εναλλάσσονται το 0 και το 1. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 κλπ. Γιατί χρησιμοποιείται αυτή η τιμή? Η τιμή, παιδιά, αυτή χρησιμοποιείται γιατί πρέπει να θυμηθείτε όταν μιλούσαμε και στο εργαστήριο μάλλον έχουμε μιλήσει για κάτι αντίστοιχο, όταν περιγράψαμε τα PLL και τα FLL. Και σας είχα πει ότι τα PLL, για παράδειγμα, τα Phase Locked Loops, χρησιμοποιούνται για να ανακτήσουμε ρολόι που δεν στέρνει ο πομπός στο δέκτη. Πώς γίνεται η ανάκτηση ρολογιού? Ανιχνεύονται οι πιο γρήγορες μεταβολές σε ένα σήμα και φτιάχνεται από αυτές τις γρήγορες μεταβολές ένα ρολόι που έχει μεγαλύτερη ακόμα, διπλάσια στην πραγματικότητα, συχνότητα, όχι περίοδο, ώστε και οι πιο γρήγορες μεταβολές του σήματος να μπορούν να δειγματοληπτηθούν από το γρήγορο ρολόι που θα δημιουργηθεί. Έτσι λοιπόν, επειδή και στον δέκτη αυτό το πακέτο θα βρει ένα PLL μπροστά του, μια και το μέσον, το καλώδιο του Ethernet, δεν κουβαλάει κάποιο σήμα ρολογιού, κουβαλάει ασύγχρονα την πληροφορία. Έτσι λοιπόν, το κάθε πακέτο πρέπει να ξεκινάει με ένα τέτοιο preamble, ώστε ο δέκτης με την εναλλαγή 1-0-1-0-1-0 να μπορεί να ανιχνεύσει την ταχύτερη αλλαγή που υπάρχει μέσα στο σήμα και να φτιάξει ένα ρολόι που θα δειγματοληπτήσει με σωστό τρόπο το υπόλοιπο μέρος του σήματος. Μετά από το preamble ακολουθούν η διεύθυνση του παραλήπτη και η διεύθυνση του αποστολέα. Το πιο χρήσιμο από τα δύο, όπως μπορεί να καταλάβετε, είναι η διεύθυνση του παραλήπτη. Γιατί αυτή η διεύθυνση του πακέτου θα συγκριθεί με την ταυτότητα, με τη διεύθυνση του συγκεκριμένου υπολογιστή στον οποίο φτάνει το σήμα και το πακέτο γενικά αυτό. Και θα πει ο υπολογιστής, συμφωνεί αυτή η διεύθυνση με τη δική μου? Αν συμφωνεί, τότε απευθύνεται σε μένα το πακέτο, άρα συνεχίζω να το διαβάζω. Αλλιώς το κάνω discard, το απορρίπτω δηλαδή. Όπως βλέπετε, 6 bytes χρησιμοποιούνται για την MAC διεύθυνση, την έχετε συναντήσει στους υπολογιστές σας μπροστά. Συνήθως αναγράφεται ως 6 ζευγάρια 16 ψηφίων η MAC διεύθυνση και τα ανώτερα πρωτόκολλα δικτυακά αντιστοιχίζουν τη MAC διεύθυνση κάθε υπολογιστή που βρίσκεται σε ένα δίκτυο με μια IP διεύθυνση, ώστε να γίνεται η ανταλλαγή πληροφορίας με ένα πιο διαφανή τρόπο. Μετά και τη διεύθυνση αποστολέα μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει μία ένδειξη του πόσο μήκος έχει το πακέτο και τι τύπου είναι. 2 byte χρησιμοποιεί αυτό το δεδομένο. Ακολουθούν τα πραγματικά δεδομένα που ονομάζονται LLC δεδομένα και ακολουθεί ένα συμπλήρωμα. Εδώ είναι PAD, έτσι, όχι RAD. Ακολουθεί ένα συμπλήρωμα που θα πρέπει να φέρει το μέγεθος όλου του πακέτου σε κάποια προκαθορισμένα μεγέθη και θα τα δούμε αυτά παρακάτω ποια είναι. Τέλος, κλείνει το πακέτο με 2 byte που αφορούν έλεγχο. Και ο έλεγχος αυτός μπορεί να είναι ένα cyclic redundancy check, για παράδειγμα, δηλαδή ο υπολογισμός
ενός αθροίσματος ελέγχου, όπως μπορούμε να το πούμε στα ελληνικά, το οποίο μπαίνει στο τέλος του πακέτου και με τη βοήθεια του οποίου ο δέκτης μπορεί να καταλάβει αν έχει λάβει το πακέτο σωστά ή αν έχει συμβεί κάποιο σφάλμα κατά τη μετάδοση. Και τώρα μπαίνουμε στο προγραμματιστικό κομμάτι. Αφού είδαμε έτσι την αρχιτεκτονική και θυμηθήκαμε κάποια χαρακτηριστικά από το τι ρόλο επιτελεί ένας Ethernet MAC controller στην διασύνδεση ενός συστήματός μας με το δίκτυο, ουσιαστικά αυτό που πρέπει να κάνει ο σχεδιαστής, εσείς που θα κάνετε την ανάπτυξη ενός συστήματος με τη βοήθεια ενός τέτοιου Mac controller, είναι να γράψετε τον οδηγό, τον driver για αυτό το Mac. Οι καταχωρητές που χρησιμοποιούμε, οι βασικότεροι τουλάχιστον, είναι αυτοί εδώ. Εδώ δεν φαίνονται οι στατιστικοί καταχωρητές, οι καταχωρητές μάλλον στατιστικών, για να το πούμε πιο σωστά. Αυτοί λοιπόν εδώ είναι καταχωρητές ελέγχου και δεδομένων, όπως λέγονται. Ο CTL, control δηλαδή καταχωρητής, κάνει έναν γενικό έλεγχο, θα τους μελετήσουμε έναν στη συνέχεια και θα δούμε και παραδείγματα προγραμματισμού. Ο CFG είναι καταχωρητής διαμόρφωσης. Ο SR, Status Register, καταχωρητής κατάστασης, άρα εκεί περιμένουμε να βρούμε κάποιες σημαίες, κάποια flags που υποδεικνύουν τι έχει συμβεί στο σύστημά μας. Ο Transmit Address Register, ο TAR, λέει διεύθυνση των δεδομένων προς αποστολή. Τι έχουμε πει? Ότι τα δεδομένα δεν τα στέλνουμε ένα-ένα ο μικροελεγκτής στο περιφερειακό αυτοκύκλωμα, αλλά τι ορίζουμε? Ορίζουμε τη διεύθυνση της κύριας μνήμης όπου αρχίζουν τα δεδομένα που θέλουμε να αποσταλούν. Άρα, αυτή τη διεύθυνση αποθηκεύω στον TAR. Είναι λοιπόν ο βασικότερος καταχωρητής στην εκπομπή αυτός ο TAR. Ο Transmit Control Register έχει πεδία ελέγχου που αφορούν τον transmitter, δηλαδή τον πομπό, και ο Transmit Status Register σχετίζεται πάλι με τον εκπομπό και έχει πεδία κατάστασης. Για τον δέκτη, χρειαζόμαστε αυτόν τον καταχωρητή που τα αρχικά του βγαίνουν από τις λέξεις Receive Buffer Q Pointer. Όπως μπορεί να καταλάβετε από τη μετάφραση αυτών των λέξεων, είναι ένας δείκτης σε Receive Buffer Q, σε ουρά απομονωτών, δηλαδή χώρων προσωρινής αποθήκευσης, για τη λήψη των δεδομένων. Τι έχουμε στην πραγματικότητα, παιδιά? Έχουμε το λειτουργικό σύστημα που πιθανότατα χειρίζεται αυτόν τον Mac controller, το οποίο δεσμεύει από την κύρια μνήμη του υπολογιστή, φανταστείτε με μία memory allocation της C, με μία malloc, ελεύθερο χώρο. Και αυτό το χώρο το κρατάει σε μία δεξαμενή από buffers, από απομονωτές. Και όταν χρειάζεται έναν ελεύθερο απομονωτή, παίρνει τη διεύθυνσή του και πάει και τη γράφει εδώ. Ήρθαν δεδομένα στον receiver, στον δέκτη. Έχοντας τη διεύθυνση ενός ελεύθερου buffer, τα δεδομένα γράφονται ξεκινώντας από αυτή τη διεύθυνση και αυτός ο buffer πάβει πλέον να είναι ελεύθερος. Είναι δεσμευμένος. Μαρκάρεται από το λειτουργικό σύστημα ότι έχει ήδη χρησιμοποιηθεί και αποδίδεται στην εφαρμογή σε ψηλότερο επίπεδο που θα πάρει τα δεδομένα και θα τα αξιοποιήσει. Μπορεί να είναι το email σας αυτό, για παράδειγμα, αυτή η εφαρμογή. Όταν η εφαρμογή σε ψηλό επίπεδο χρησιμοποιήσει τα δεδομένα του δεσμευμένου καταχωρητή, αυτός ξαναμαρκάρεται ως ελεύθερος και μπορεί να χρησιμοποιηθεί πάλι, αν βάλουμε τη διεύθυνση αρχής του σε αυτό τον καταχωρητή, για να αποθηκευτούν νέα δεδομένα που θα ξανάρθουν. Εν τω μεταξύ, όσο κάποιοι buffers είναι δεσμευμένοι και δεν έχουν αξιοποιηθεί τα δεδομένα τους, πρέπει να υπάρχουν οπωσδήποτε και κάποιοι ελεύθεροι για να μπορεί να αποθηκευτεί η νέα πληροφορία που έρχεται. Άρα, επαναλαμβάνω, ο RBQP πρέπει απαραίτητα να δείχνει σε έναν ελεύθερο, μη χρησιμοποιούμενο δηλαδή, buffer, όπου θα αποθηκευτούν τα δεδομένα που θα φτάσουν από τον δέκτη.
Η κατάσταση του receiver, αν έχουν φτάσει σωστά ή με σφάλματα ή οτιδήποτε άλλο, υποδεικνύεται από αυτόν τον καταχωρητή, Receive Status Register. Τα interrupts που οφείλονται είτε στον πομπό, είτε στο δέκτη, είτε γενικά στο Mac Controller, ελέγχονται από αυτούς τους καταχωρητές, των οποίων η δομή και η χρήση μοιάζει πολύ με τους καταχωρητές που χρησιμοποιούμε στο εργαστήριο για να ελέγξουμε τα interrupts. Τι κάνουμε στο εργαστήριο? Εάν θέλουμε να επιτρέψουμε μία διακοπή, πάμε σε έναν interrupt set register και κάνουμε το bit που ελέγχει την επίτρεψη της διακοπής για μια συγκεκριμένη αιτία. Θέλουμε να απαγορεύσουμε interrupt από αυτή τη διακοπή. Προσοχή! Δεν πάμε στον ISR να κάνουμε το 1 που βάλαμε πριν 0, αλλά πάμε στο αντίστοιχο πεδίο του interrupt disable register. Μάλλον, συγγνώμη, έκανα ένα λάθος. Αυτό που είπα πριν, ότι αν θέλουμε να επιτρέψουμε διακοπές, γίνεται από τον interrupt enable register και βάζουμε άσο στο κατάλληλο πεδίο. Ενώ αν θέλουμε να απαγορεύσουμε διακοπές, δεν βάζουμε 0 στο πεδίο που βάλαμε άσο πριν. Εξάλλου, αυτοί οι καταχωρητές, ο interrupt enable και ο interrupt disable, είναι εγγραφής μόνο και να θέλετε να διαβάσετε θα σας επιστρέφει κάθε φορά 0, ας πούμε, που δεν σημαίνει κάτι. Δεν γράφουμε λοιπόν 0 στον interrupt enable, γιατί το 0 είναι ουδέτερο στοιχείο στην πραγματικότητα. Αλλά γράφουμε 1 στην ίδια θέση, αλλά του interrupt disable register. Εάν θέλουμε να βεβαιωθούμε για την αιτία που προκάλεσε μία διακοπή, διαβάζουμε τον παραπάνω καταχωρητή από τον οποίο ξεκίνησα, το οποίο τα αρχικά βγαίνουν από τις λέξεις interrupt status register, κατάσταση διακοπών. Και αυτά είναι τα flags, τα interrupt flags, όπως τα έχουμε ονομάσει σε άλλες περιπτώσεις και στη θεωρία και στο εργαστήριο του μαθήματος, και τα οποία μας χρησιμεύουν βέβαια για να καταλάβουμε ποιος είναι εκείνος που έκανε αίτημα διακοπής. Το interrupt mask register μας δείχνει όχι ποιο interrupt έχει χτυπήσει, ποιο interrupt έχει ζητήσει εξυπηρέτηση, αλλά ποια interrupts έχω επιτρέψει. Αν έχω 2-3 interrupts επιτρέψει, όταν διαβάσω τον IMR, θα βρω άσος στα αντίστοιχα bit που δείχνουν ότι το αντίστοιχο interrupt έχει επιτραπεί. Η αντίστοιχη διακοπή έχει επιτραπεί. Και το τελευταίο καταχωρητή που βλέπετε εδώ πέρα στη λίστα είναι ένας maintenance register, ένας καταχωρητής που αφορά θέματα συντήρησης που δεν θα τον εξετάσουμε καθόλου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να μελετούμε τα πεδία που θα συναντήσουμε σε έναν από αυτούς τους καταχωρητές. Πρώτα απ' όλα, για τον καταχωρητή ελέγχου, που ήταν ο πρώτος που είδαμε στη λίστα, έχουμε τα πεδία που βλέπετε να επεξηγούνται σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Το πρώτο και το δεύτερο αναγκάζουν τον Mac Controller να δουλέψει σε loopback mode. Τι σημαίνει loopback mode? Σημαίνει ότι η αποστολή συνδέεται κατευθείαν, γυρίζει πίσω στο μονοπάτι της λήψης, ώστε όταν εγώ πάω να κάνω ανάπτυξη ενός driver για αυτό εδώ το αναπτυξιακό σύστημα, να μην χρειάζομαι 2 υπολογιστές για να κάνω τη δουλειά μου. Απλά να στέλνω από τον transmitter και από το ίδιο σύστημα να λαμβάνω από το receiver την ίδια πληροφορία και να δω αν δουλεύει σωστά και αν γίνεται σωστά η αποστολή και η λήψη. Αυτό σε πολλά συστήματα γίνεται και με ένα εντελώς απλοϊκό τρόπο. Για παράδειγμα, μπορεί να πάρεις σε μια συριακή θύρα, για παράδειγμα, σκεφτείτε. Μπορεί να πάρεις τη γραμμή transmit και να τη συνδέσεις κατευθείαν με ένα καλώδιο στη γραμμή receive. Και ό,τι στερνείς να λαμβάνεται από το ίδιο σύστημα πάλι πίσω. Μόνο που για να μην αναγκάζεσαι να βάλεις έναν εξωτερικό κονέκτορα με τα καλώδια να ανατροφοδοτούν το ένα σήμα το άλλο, υπάρχει δυνατότητα να γίνει μέσα στο ολοκληρωμένο κύκλωμα αυτή η αναστροφή, αυτή η επιστροφή μάλλον της πληροφορίας. Το loopback μπορεί να γίνει σε ψηλό επίπεδο πριν φτάσει
σχεδόν σε επίπεδο ακροδέκτη ή να γίνει όταν φτάνει σε επίπεδο ακροδεκτών. Απλά πριν βγουν οι ακροδέκτες γίνεται ένα βραχικύκλωμα και επιστρέφει η πληροφορία από τον transmit στο receive ακροδέκτη. Για να επιτρέψουμε το μονοπάτι της αποστολής δεδομένων στο Mac Controller και το μονοπάτι της λήψης ή ένα από τα δύο ή κανένα από τα δύο, χρησιμοποιούνται αυτά τα δύο bit. Άρα λοιπόν, εδώ είναι κατά κάποιο τρόπο οι γενικοί διακόπτες του μονοπατιού λήψης και του μονοπατιού αποστολής. Αν δεν βάλετε άσο εδώ, οτιδήποτε και να γράψετε αλλού, δεν θα επηρεάσει σε καμία περίπτωση το σύστημα και δεν θα μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε το Mac Controller. Αυτό δεν θα εξηγήσουμε, κάνει κάποια ειδική λειτουργία το MPE. Τι είπαμε, ότι υπάρχουν καταχωρητές που αποθηκεύουν στατιστική πληροφορία. Πόσα bytes στάλθηκαν, πόσα λήφθησαν, πόσα πληροφορία έχει ληφθεί σωστά και πόση λάθος, για παράδειγμα. Αν θέλουμε κάποια στιγμή να καθαρίσουμε αυτή την πληροφορία για να ξαναρχίσουμε να μετράμε από την αρχή, όπως για παράδειγμα όταν κάνετε αποσύνδεση από ένα δίκτυο και μετά ξανακάνετε σύνδεση σε ένα δίκτυο και θες με την δεύτερη φορά που έκανε σύνδεση να ξεκινήσει να μετράει εξ αρχής την πληροφορία αυτή, πρέπει να κάνεις άσο αυτό το bit, το CSR. Το increment, αυτό λοιπόν είναι clear statistic registers. Ενώ το ISR είναι increment statistic registers. Προσοχή, δεν έχει να κάνει με interrupt, το ISR, έτσι. Είναι increment statistic registers. Δοκιμαστική αύξηση κατά ένα όλων των καταχωρητών στατιστικών για έλεγχο. Μπορεί να μην είστε συνδεδεμένοι πουθενά και να βλέπετε να μετράει αυτό πληροφορία ή να στέλνετε πληροφορία και να μην κουνιέται τίποτα, να βλέπετε ότι δεν αποστέρνετε κάτι και αναρωτιέστε, τελικά στέρνετε ή όχι. Μήπως είναι πρόβλημα οι καταχωρητές των στατιστικών και δεν απεικονίζουν την πραγματικότητα. Μπορεί να κάνετε μία δοκιμή λοιπόν, βάζοντας έναν άσο σε αυτό το bit. Οπότε θα πρέπει να παρατηρήσετε ότι όλοι οι στατιστικοί καταχωρητές θα αυξηθούν κατά ένα και θα συμπεράνετε ότι όλοι δουλεύουν κατά συνέπεια. Άρα κάποιο άλλο θα είναι το πρόβλημα στο σύστημά σας, όχι ότι χάλασαν οι καταχωρητές των στατιστικών. Write enable στα statistics. Αν βάλουμε 0 εδώ, μπορεί να απαγορεύσουμε, να μην καταμετράτε η πληροφορία που στέλνετε ή λαμβάνετε. Να μην δουλεύουν οι καταχωρητές στατιστικών. Και το τελευταίο έχει ενδιαφέρον, το back pressure όπως ονομάζεται. Τι είπαμε νωρίτερα όταν σας εξήγησα το πώς δουλεύουμε στο Ethernet MAC πρωτόκολλο, ότι όταν γίνει collision, διακόπτουν, επειδή ακούν οι αποστολείς τη γραμμή, διακόπτουν αμέσως την αποστολή τους, γιατί λένε ότι τώρα δεν έχει νόημα να συνεχίσω, αφού ό,τι στέλνω γίνεται scrambled με πληροφορία που στέλνει κάποιος άλλος. Αυτό όμως, το να προκληθεί επίτηδες η διακοπή της αποστολής πληροφορίας από κάποιον άλλον, επειδή εμείς τον δεύτερο, τον τρίτο υπολογιστή δεν μπορούμε να τον ελέγξουμε, μπορούμε με έμεσο τρόπο να τον αναγκάσουμε να σταματήσει την αποστολή της πληροφορίας. Τι κάνουμε λοιπόν? Ενώ ακούμε ότι κάποιος άλλος στέλνει, επίτηδες στέλνουμε κι εμείς, για να προκαλέσουμε collision. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο αναγκάζονται όλοι όσοι πήγαν να στείλουν νωρίτερα ή έστελναν χωρίς πρόβλημα να αποσυρθούν και να σταματήσουν την αποστολή τους. Είναι λοιπόν ένας τρόπος, ένας υπολογιστής που βρίσκεται εδώ, να αναγκάσει έναν άλλο υπολογιστή που βρίσκεται στο δίκτυο να σταματήσει να στέλνει αυτό που κάνει εκείνη τη στιγμή. Είναι η πρόκληση του back pressure. Βάζοντας έναν άσο απλά εδώ μπορούμε να το πετύχουμε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα παραπάνω. Αναγκάζουμε το δίκτυο και όποιον στέλνει εκείνη τη στιγμή να σταματήσει, γιατί έχουμε προκαλέσει ένα τεχνητό collision. Ο δεύτερος καταχωρητής μοιάζει με τον control, λέγεται διαμόρφωσης καταχωρητής και ορίζει μερικά χαρακτηριστικά του πώς θα γίνει η επικοινωνία. Για παράδειγμα, με τον πρώτο bit διαλέγουμε αν θα έχουμε 10 ή 100 Mbps, την ταχύτητα δηλαδή αποστολής. Με το δεύτερο bit διαλέγουμε μεταξύ full duplex και half duplex επικοινωνίας. Το δεύτερο bit, το BR, δεν το εξετάζουμε. Το CAF ουσιαστικά
βάζει το σύστημα σε promiscuous mode, νομίζω, γιατί έτσι όπως υπάρχει περιγραφή δίπλα, αυτό υποδηλώνει, ότι όλα τα έγκυρα πακέτα να γίνονται δεκτά, ανεξαρτήτως του αν αναφέρονται σε εμάς ή όχι. Broadcast πακέτα. Εκτός από τα πακέτα που αναφέρονται σε εμάς, που τα στέλνει ο Α μόνο για το Β. Υπάρχουν άλλοι δύο τύποι πακέτων. Τα πακέτα broadcast, τα οποία τα στέλνει ένας και απευθύνονται σε όλους, είναι ανακοινώσεις ουσιαστικά τα broadcast πακέτα, και τα multicast πακέτα, τα οποία αναφέρονται σε ομάδα παραληπτών και όχι σε έναν μόνο. Θα δούμε παρακάτω την επόμενη ώρα λίγο ακριβώς τι γίνεται με αυτούς τους τρεις τύπους πακέτων. Πάντως, από το bit νούμερο 5 σε αυτόν τον καταχωρητή, βλέπετε ότι not broadcast, ότι μπορούμε να απαγορεύσουμε να λαμβάνονται broadcast πακέτα, αν δεν θέλουμε. Ενώ το multicast επιτρέπει τη λήψη multicast πακέτων με έλεγχο κατακερματισμού. Τι σημαίνει κατακερματισμός εδώ στις διευθύνσεις? Σημαίνει ότι αν συμφωνεί ένα μέρος της διεύθυνσης με τη δική μας, τότε θεωρείται ότι αναφέρεται σε εμάς, και σε εμάς μάλλον. Άρα οι ομάδες καθορίζονται επειδή ένα μέρος της διεύθυνσής τους είναι κοινό σε όλους τους υπολογιστές. Unicast πακέτα είναι αυτά φυσικά που όλη η διεύθυνση πρέπει να συμφωνεί, η διεύθυνση παραλήπτη του πακέτου πρέπει να συμφωνεί με τη διεύθυνση αυτού που λαμβάνει. Τα πακέτα έχουν δύο μεγέθη, ή 1522 ή 1518 byte. Αν έχουμε κάνει το big 1, τότε λαμβάνουμε 1522 byte πακέτα. Ενώ αν 0, 1518. Αυτό έχει να κάνει και με το padding, με τη συμπλήρωση που λέγαμε πριν. Αν έχεις μια πληροφορία που την κόβεις σε πολλά πακέτα των 1522 ή 1518 byte, ανάλογα με το αν έχουμε διαλέξει big ή όχι, το τελευταίο πακέτο που θα συμπληρώσεις, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα ταιριάζει ακριβώς το υπόλοιπο της πληροφορίας με όλη την LLC, με όλο το LLC πεδίο που έχεις δικαίωμα να χρησιμοποιήσεις. Για να είναι ακριβώς αυτό το μέγεθος, αυτό που θα σταλεί, θα συμπληρωθεί, ας πούμε, για παράδειγμα, με 0. Και να έχουμε αυτά τα σταθερά μεγέθη. Το 9 το αφήνουμε, τα 10 έως 11, 4 τιμές μπορούμε να ορίσουμε και μπορούμε να διαμορφώσουμε το ρολόι του συστήματος, διαιρώντας το δια 8, δια 16, 32 ή 64. Ούτε με το 12 θα ασχοληθούμε, το 13 όμως το έχετε ήδη συναντήσει στην περιγραφή του MII και του RMII πρωτοκόλλου, οπότε αν κάνουμε άσο το RMII, σημαίνει ότι χρησιμοποιούμε πάνω στην πλακέτα το RMII interface και όχι το MII. Το reduced δηλαδή, με τις 7 γραμμές και όχι τις 16. Ας δούμε και αυτούς τους δύο καταχωρητές πριν κάνουμε διάλειμμα. Ο Ethernet Status Register ουσιαστικά είναι ένας γενικός καταχωρητής ελέγχου του Ethernet με 2 bit μόνο και δείχνει αν αυτός ο ακροδέκτης είναι 0 ή 1, μπορεί να μην μας χρησιμεύσει κάπου. Το δεύτερο όμως δείχνει αν το φυσικό μέσο είναι απασχολημένο ή όχι. Άρα αυτό το bit ο αποστολέας θα ελέγξει πριν δοκιμάσει να ξεκινήσει την αποστολή. Και αν το βρει ότι η ένδειξη αυτή ότι το μέσο δεν είναι απασχολημένο, τότε θα προχωρήσει στην αποστολή. Αλλιώς θα ξέρει ότι κάποιος άλλος χρησιμοποιεί το μέσο και άρα δεν μπορεί να κάνει κάτι αυτός προς το παρόν. Ο αμέσως επόμενος καταχωρητής είναι ο καταχωρητής ελέγχου του πομπού. 2 πεδία έχει όλα και όλα. Ας ξεκινήσω από το δεύτερο. Το δεύτερο πεδίο, αν το κάνουμε 1, εννοείται ότι το CRC περιλαμβάνεται στα δεδομένα. Άρα δεν πρέπει να το ξαναυπολογίσει το hardware. Σημαίνει ότι αυτός που μας έστειλε τα δεδομένα, είτε με λογισμικό είτε με δικό του hardwareικό μέσον, έχει κάνει και τον υπολογισμό του CRC. Και άρα δεν πρέπει να ξαναυπολογιστεί. Αν όμως αυτό είναι 0, σημαίνει ότι
το hardware του Ethernet MAC πρέπει να κάνει αυτό τον υπολογισμό του CRC και να προσθέσει το πεδίο αυτό στο τέλος. Τα πρώτα 11 bit είναι το μήκος των δεδομένων που θέλουμε να μεταφερθεί. Και μάλιστα, όταν γράψουμε το μήκος, είναι και σαν να πατάμε τη σκανδάλη, λέγοντας στο σύστημα, τώρα ξεκίνα την αποστολή. Άρα δεν θα πάω σε παρακάτω καταχωρητή, αλλά θα σας γυρίσω πίσω σε αυτόν τον καταχωρητή, τον Transmit Address Register, που σημαίνει ότι πρώτα πρέπει να πας να γράψεις στον Transmit Address Register τη διεύθυνση που θα αρχίζουν τα δεδομένα σου, που θες να σταλούν, και μετά θα πας στον Control Register να γράψεις το μήκος των δεδομένων. Γιατί με το μήκος των δεδομένων θα ξεκινήσει κατευθείαν η αποστολή. Δεν θα έχεις χρόνο να πας μετά να γράψεις πού θα βρεθούν τα δεδομένα. Σημειώστε αυτό, γιατί είναι πολύ βασικό για τη σωστή σειρά της οδήγησης αυτών των πεδίων. Θα συνεχίσουμε στην επόμενη ώρα με τους υπόλοιπους καταχωρητές και με παραδείγματα σχετικά με το πώς μπορούμε να γράψουμε κώδικα που κάνει κάποια στοιχειώδη αποστολή και λήψη δεδομένων πάνω από το Ethernet MAC.